Καλησπέρα. Εδώ από την νότια πλευρά των Χανίων βρισκόμαστε στο φαράγγι της Αράδενας, πάνω από τα Φακιά. Πρώτη φορά για την γυναίκα μου εδώ, παρουσία της. Εμένα πρέπει να είναι η Πέμπτη. Έχουμε ξεκινήσει αρκετά νωρίς, με ελαφριά συννεφιά. Έτσι μια ωραία δροσούλα. Βλέπουμε απέναντι τη γέφυρα της Αράδενας, σε υψόμετρο, αν δεν κάνω λάθος, 300 μέτρα, το μπάτο του φαραγγιού. Κατεβαίνουμε ένα μονοπάτι. Ξέρεις ότι αυτή η γέφυρα είναι η δεύτερη πιο γνωστή στην Ευρώπη για bungee jumping? Δεν το ήξερα, το έμαθα. Εγώ από το Google το έμαθα το πρωί. Λοιπόν, ένα μονοπάτι πετρωτό που κατεβαίνει ουσιαστικά στην εκκίνηση του φαραγγιού, στο χαμηλότερο του σημείο. Απέναντι είναι κάποια παλιά σπίτια από την αρχαία Νόπολη. Λοιπόν, στο μπάτο του φαραγγιού κατεβήκαμε όλο αυτό το μονοπατάκι πέτρινο και ξεκινάμε την πορεία μας για την παραλία Μάρμαρα. Αν θυμάμαι καλά, η απόσταση μας χωρίζει είναι κοντά στα 7 χιλιόμετρα. Αρκετά σημεία έτσι με αναρρέχηση, με αυτούς τους επιβλητικούς βράχους να σε περικυκλώνουν δεξιά και αριστερά με υψηλό υψόμετρο, με εξαπλώστρο εδώ για ανάπαυση. Λοιπόν, έχουμε διανύσει το πρώτο χιλιόμετρο από την εκκίνηση του φαραγγιού, από την είσοδο του, και βλέπουμε την γέφυρα της Αράδενας από πάνω μας. Πλησιάζουμε. Η Αντωνία επικοινωνεί με τα φιλαράκια της. Δυστυχώς, τις φορές που έχω έρθει στην Αράδενα, βλέπεις πολλά έτσι ψόφια γίδια τα οποία έχουν πέσει από ψηλά. Μπορείς να δεις πολλά έτσι πτώματα. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε βρει κάτι τέτοιο. Πολύ ωραία πτώματα στους βράχους και τα δέντρα που κρέμονται πάνω σε αυτούς. Χαλικά εκεί κάτω, σαν να βρίσκεσαι σε μια παραλία. Συνεχίζουμε σε ένα έτσι πολύ φαρδί κομμάτι που έχουμε κάποια δέντρα που ξεπετιούνται μέσα στο φαράγγι από πουθενά. Πίσω μας η γέφυρα. Βλέπετε και το κομμάτι στο σημείο που γίνεται το bungee jumping. Περνάει το δεν τρέναν αυτά. Κέντρι. Δεν ξέρω τι τρέναν αυτά. Πάντως φέρνουν πάρα πολύ το σκηνικό. Σήμα του φαραγγιού. Εδώ κάναμε την κάθοδο στα βράχια. Τώρα εδώ η γυναίκα μου κατεβαίνει σκάλα. Λάρα Κρόφτ! Το πιο ωραίο κομμάτι του φαραγγιού είναι αυτό. Και το πιο challenging, όπως λέει και η Αντωνία. Ωραίο! Ναι! Yeah! Έχουμε κι άλλο! Ναι! Λοιπόν, έρχομαι κι εγώ και ένα γεράκι από πάνω παραμονεύει να δει μην γίνουμε το θύραμά του. Περάσαμε αυτό το κάπως challenging κομμάτι. Αριστερά. Σε βλέπω.
πλησιάζουν πάρα πολύ αυτά τα δέντρα που βγαίνουν μέσα από τους βράχους. Δείτε πως έχει γίνει αυτό το φαινόμενο. Αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό. Αυτό το κόκκινο χρώμα πάνω στους βράχους επίσης είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Να σου πω ότι δεν είδα ποτέ. Παράκαλο, κάνει αυτή με τη σκαλίτσα στο πλάι. Δεν είδα που έβγαζε. Νομίζω βγαίνει κάπου εδώ. Κάτω. Νομίζω βγαίνει πιο κάτω ή... Δεν θυμάμαι. Δεν το έχω κάνει ποτέ. Και συνεχίζουμε. Είμαστε τώρα περίπου στη μέση. Περνάμε όμορφα. Έτσι ένα εντυπωσιακό κομμάτι εδώ. Είμαι λίγο ψηλά νομίζω, αλλά με τρομερή θέα. Λοιπόν, κατεβαίνουμε και συνεχίζουμε πάλι σε ένα challenging σημείο με βράχους. Ποιο είναι αυτό? Να το έρχεται. Αυτό είναι το challenge. Α, εντάξει. Και πάμε. Ξεπροβάλλει και ο ήλιος πάνω από το κεφάλι μας. Πάει η δροσούλα που είχαμε τόση ώρα. Ένα κάπως κατηφορικό κομμάτι με αρκετή στάθρα. Θέλω να έχεις λίγο το νου σου τώρα εδώ, να προσέχεις μέχρι να πάθεις κάτι. Και μετά πέφτουμε στο τελευταίο κομμάτι, το οποίο δεν κάνω λάθος και θυμάμαι καλά, είναι ένα κομμάτι ψιλοφλάτ που καταλήγει στην παραλία. Και κατεβαίνουμε και κατεβαίνουμε Και δεν φτάνουμε. και δεν φτάνουμε. Πού είναι η παραλία? Αυτά τα ψηλότερα σημεία του παραγιού. Πού είναι η παραλία? Άλλο είναι έτσι κάπου challenging σημείο. Από πάνω. Λες έχει γίνει κατολίσσεις εδώ είναι η βράχη. Πολύ εντυπωσιακό. Πώς έχει γίνει αυτό? Πολύ εντυπωσιακό, αγάπη μου. Πρέπει να το δεις. Πρέπει να είσαι εδώ να το δεις. Έχουμε κατέβει τόσο και κοίτα πόσο βάθος έχει ακόμα το φαράγγι. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα απότομο κομμάτι με αρκετή σάρα. Αυτό είναι η σάρα. Έχουμε βάλει κάποιες αλυσίδες εδώ για τον κόσμο. Η σάρα, η μάρα και το κακό είναι απάτημα. Δεν πάμε σε αυτό το δούμε. Όχι τόσο καλό για τα γόνατα. Είναι αυτό. Αλλά δεν είναι τόσο εύκολο αυτό που μου λες εδώ. Είναι πιο εύκολο όμως να τον έρθεις χωρίς καθόλου ακούμε στο βράχο. Αυτό είναι το αέρα. Η αίτια από πάνω 2 χιλιόμετρα. Έχουμε διαβήσει ήδη. Πάρα πολύ ψηλή βράχη εδώ. Χάνεται ο ήλιος. Έχουμε πάλι δροσιά. Αρχίζει και ευθεία. Να είμαστε. Να είμαστε αγάπη μου. Πώς δεν έχει κατάσταση. Λέγει η ταμπέλα there is no planet B.